Περίμενε, μην το κουνάς, τραβάω βίντεο. Ναι. Ετοιμάσαι τώρα να φας το καυσαέριο. Α, ναι, σωστά. Θα έρθει και αέρα. Μη σου φύγει η μηχανή, έτσι. Την κρατάω. Άσε να βρε, την κρατάς εσύ. Εν τω μεταξύ και τα γράφετε ό,τι λέμε. Σώπα. Και να θυμηθούμε να πάρουμε μια μνήμη. Το είδες εκείνο που βαρδιγράφηκε. Γράφει αυτό είναι. Τώρα δεν φύγει. Φεύγει από παιδιά. Ναι. Περιμένει σήμερα. Απα, έρχεται κι άλλο. Αυτό θα γυρίσει και θα κατέβει. Περιμένει τώρα αυτό εδώ πέρα να φύγει αυτό εδώ και να προληφθεί. Εν τω μεταξύ, πρέπει να σου φαντάζομαι να το δείτε. Και εγώ το φαντάζομαι. Δεν θα φύγω από εδώ, μην πες πάνω. Θα πέσει πάνω και αν. Περιμένουμε το άλλο να κατέβει τώρα, δεν πάμε να φάμε. Ναι, τώρα περιμένουμε το άλλο. Γιατί κάπου γράφει. Ναι ρε, Σάκη, δεν θα έχουμε μπαταρία. Τι μπαταρία είναι, μαύρη. Δεν το καταγράφει. Δεν ξέρω αν περιμένετε αυτά στιγμή να φύγει, για να φαίνεται δηλαδή ότι έρχονται πολλά. Να το έτοιμο. Δεν πάθαμε και τίποτα εμείς. Δεν πάθαμε και τίποτα. Να έρθει. Σупα. Θα έρθει μέχρι εδώ το καυσαέριο. Γιατί δεν το μυρίζεις. Λίγο. Έλα, αφήστε το που γιώθει.